If it fits your macros, μία θερμίδα είναι μία θερμίδα. Επειδή βγαίνουν τα macros στο κινητό, δεν πάει να πει ότι γίνεται και δουλειά. Ναι, καλό είναι να βγαίνουν τα νούμερα, αλλά πρέπει να βγαίνει και η βιοχημία. Έχω ακόμα 50 γραμμάρια υδατάνθρακα. Ας φάω παγωτό να τα συμπληρώσω. Όχι. Η ιδέα ότι 100 γραμμάρια υδατάνθρακα από ζάχαρη είναι το ίδιο με 100 γραμμάρια υδατάνθρακα από ρύζι είναι αβάσιμη. Αν χτίσω ένα σώμα από φινικέλαιο και ζάχαρη, δεν νομίζω να βγει Ηρακλής. Με Ηρακλής, ίσως. Το μόνο που θα χτιστεί με junk food και γλυκά είναι ο άνθρωπος Μισελέν με αλλεργικό σοκ. Πρισμένος, φλεγμονώδης και αφράτος. Το bodybuilding και το fitness κοιτάει την ποσότητα, αλλά κοιτάει και την ποιότητα του φαγητού. Μακροθρεπτικά και μικροθρεπτικά. Η θερμίδα μετράει ενέργεια, αλλά η ινσουλίνη είναι το μεταφορικό μέσο. Φαντάσου ότι σαν ένα φορτηγό που πάει τα υλικά στην οικοδομή στους μύες. Με τη ζάχαρη το φορτηγό πάει με σπασμένα φρένα. Φτάνει τόσο απότομα στο εργοτάξιο που οι μύες δεν προλαβαίνουν να ξεφορτώσουν. Αποτέλεσμα, το φορτηγό αδειάζει στο δρόμο, δηλαδή στο λίπος. Με το καθαρό φαγητό και σωστά γεύματα, το φορτηγό παρκάρει ομαλά, τα υλικά ξεφορτώνονται και χτίζονται. Ίδιες ακριβώς θερμίδες, ίδια ακριβώς νούμερα, αλλά το αποτέλεσμα είναι τελείως διαφορετικό. Τα νούμερα μπορεί να βγαίνουν τέλεια στην εφαρμογή, αλλά η ποιότητα της τροφής φαίνεται γυμνή στον καθρέφτη.